Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Βρήκα ωραία πανσετάκια, τα οποία θα τα φτιάξουμε στο τηγάνι. Βρήκα και λαχανάκια Βρυξελών. Σήμερα θα σας κάνω ένα ωραίο φαγητό με συνοδευτικό. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας, Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις, δεύτερη ομάδα. Γράψτε μου ένα σχόλιο από που με βλέπετε ή αφήστε μου μια καρδούλα γιατί με βοηθάτε πάρα πολύ με αυτό. Και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Λοιπόν, βρήκα ωραία λαχανάκια, έτσι, Βρυξελών. Θα κόψουμε την άκρη, θα καθαρίσουμε 2-3 φιλαράκια από το εξωτερικό κομμάτι και αυτό βλέπετε που έχει κάποιο μαυράκι, θα το βγάλετε να μείνει μέσα το καθαρό. Ωραία, βλέπετε, θα καθαρίσω μισό κιλό λαχανάκια. Καθάρισα τα λαχανάκια μου, θα βάλω λίγο αλάτι, μία κούπα καυτή νερό, θα σκεπάσω και θα το αφήσω να βράσουν για 10 με 15 λεπτά. Λοιπόν, σε ένα τηγάνι θα βάλουμε 70 με 80 γραμμάρια βούτυρο. Θα βάλουμε λίγο μέλι και θα ανάψουμε τη φωτιά μας. Όσοι έχουν αλλεργία στο μέλι μπορείτε να βάλετε μία κουταλιά της σούπας καστανή ζάχαρη. Το μέλι που βάζω είναι μία κουταλιά της σούπας. Εδώ έχω πανσετούλες, τις οποίες θα κόψω στα δύο. Ανακατεύουμε λίγο και τα λαχανάκια. Περιμένουμε λίγο να λιώσει το βούτυρο. Αφού έχει λιώσει, ξεκινάμε σιγά σιγά. Πάμε να σοτάρουμε λιγάκι το χοιρινό μας. Τα σοτάρουμε για 2-3 λεπτά από την κάθε πλευρά. Τα σοτάρουμε λιγάκι να πάρουν χρώμα. Σε αυτό το σημείο θα βάλουμε 2 με 3 κελίδες σκόρδο. Εδώ έχω κρεμμύδι ψιλοκομμένο. Θα χρειαστείτε ένα μεγάλο κρεμμύδι. Αφήνουμε να σοταριστούν καλά όλα μαζί. Λοιπόν, τα λαχανάκια μας είναι έτοιμα, έχουν πιει την υγρασία τους. Θα τα μεταφέρουμε στο μπολ και θα αφήσουμε στην άκρη για να τα τελειώσουμε σε λίγο. Τώρα να τελειώσουμε σιγά σιγά το χοιρινό. Περιμένουμε να φύγει όλη η υγρασία για να σοταριστεί το κρεμμύδι και το σκόρδο. Θα βάλουμε 2 κουταλιές της σούπας καπνιστή πάπρικα, πιπέρι και συνεχίζουμε το ανακάτεμα. Αφήστε να σοταριστεί το κρέας και το κρεμμυδάκι. Στην ουσία τώρα σοτάρετε. Ακούτε το θόρυβο? Σε αυτό το σημείο θα βάλω 50 γραμμάρια σόγια σως. Πιστεύω να καταλάβατε και γιατί έβαλα το μέλι στην αρχή ή τη ζάχαρη που μπορεί να βάλετε εσείς. Για να ισορροπήσει τη σόγια. Αφήστε να καραμελώσει το κρεατάκι. Εδώ έχω μισό ματσάκι μαϊντανό. Το οποίο θα πέσει και αυτό μέσα. Ανακατεύουμε. Θα προσθέσουμε νεράκι καυτό, μία κούπα,
Θα ανακατέψουμε λίγο. Ωραία. Θα σκεπάσουμε. Και θα αφήσουμε τώρα σε χαμηλή φωτιά να φύγει η υγρασία, δηλαδή να φύγει η κούπα του νερό που έχουμε βάλει, ώστε να βράσει και να μαλακώσει το κρέας μας. Αφού έχουμε φτιάξει το κρέας μας και το ετοιμάζουμε, στο άλλο τηγάνι θα βάλω λίγο βούτυρο, 50 γραμμάρια, περιμένω να λιώσει, θα σοτάρω κρεμμύδι, ένα κρεμμύδι ψιλοκομμένο, 2-3 σκελίδες σκόρδο, αφήνουμε να σοταριστούν καλά, να βγουν τα αρώματά τους, τα σοτάρουμε για 3-4 λεπτά, γιατί στην ουσία τα λαχανάκια μας είναι έτοιμα. Αφού έχουν πάρει λίγο χρώμα τα κρεμμυδάκια μας, θα ρίξουμε τα λάχανα, τα λαχανάκια. Και θα σοτάρουμε για 3-4 λεπτά ακόμα. Σε αυτό το σημείο είμαστε έτοιμοι. Ωραία. Κλείνουμε τη φωτιά μας. Θα βάλω λίγο αλάτι. Λίγο πιπέρι. Θα ανακατέψω λίγο και θα μεταφέρω σε πιατέλα. Τα λαχανάκια μας είναι έτοιμα, τα αφήνουμε στην άκρη και πάμε να συνεχίσουμε το κρέας μας. Αφήστε να σιγοβράσει μέχρι να φύγει η υγρασία. Ανακατεύουμε, έτσι. Αν θέλετε μπορείτε να βάλετε και λίγο αλάτι, αλλά προσοχή γιατί η σόγια είναι ήδη αλμυρή, οπότε βάζουμε λίγο έτσι για την οστιμιά. Οπότε αφήνουμε να μελώσει και σε λίγο θα σας δείξω το τελικό αποτέλεσμα. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Μόλις ακούσετε αυτόν τον ήχο, σημαίνει ότι έχει φύγει η υγρασία. Θα κλείσουμε τη φωτιά μας και θα τα αφήσουμε τώρα να πέσει η φωτιά και να μελώσει ακόμα περισσότερο. Σερβιρισμένο και έτοιμο, θα το δείτε στην αρχή. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας, Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις. Εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι σύντομα με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!